Σας ευχαριστήσουμε που μας κάνετε την τιμή να σας πάρουμε αυτή τη συνέντευξη. Έχουμε μαζί μας την κυρία Πολυτήμη Φαρμάκη, νομικό στο επάγγελμα, επίκορος καθηγητής του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας και αντιπεριφερειάρχης Δυτικής Μακεδονίας και περιβάλλοντος. Γεια σας καταρχάς. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Χαίρομαι πολύ που συμμετέχω σε αυτό και κυρίως επειδή αυτό το πρόγραμμά σας έχει να κάνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το πρώτο μου μεταπτυχιακό ήταν για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ένας τομέας στο οποίο διδάσκω και στο Πανεπιστήμιο και κάτι που με ενδιαφέρει πάρα πολύ και ειδικά είναι πολύ σημαντικό που σε αυτή την ηλικία μπορείτε και αποκτάτε άποψη για το πώς λειτουργούν τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ποιος είναι ο ρόλος τους. Έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να δώσω το λόγο στη Θεοδόρα να μας... Καλησπέρα και από μένα. Είμαστε από το δεύτερο επαγγελματικό λύκειο Κοζάνης. Είμαστε ξανά υποψήφιο σχολείο πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Πέρσι είχαμε την ευκαιρία μέσω των δράσεών μας να πάρουμε τον τίτλο σχολείο πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και να καταφέρουμε να πάμε να επισκεφτούμε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στο Στρασβούργο. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα κλείσω λέγοντας ότι η φετινή μας στόχη είναι να κάνουμε όσες περισσότερες δράσεις μπορούμε με βάση τα ανθρώπινα δικαιώματα και να ξεπεράσουμε το ποσοστό επιτυχίας σε σχέση με πέρσι. Μπράβο σας. Πολύ σημαντικό. Για να σας ακούσω λοιπόν, τι συζήτηση θέλετε να κάνουμε μαζί. Θα θέλαμε να σας κάνουμε κάποιες ερωτήσεις όσον αφορά την ζωή σας, τη δουλειά σας και όλα αυτά. Καταρχήν θα ήθελα να σας ρωτήσω εγώ πώς είναι η καθημερινότητά σας σε έναν ανδροκρατούμενο χώρο. Πώς είναι η καθημερινότητα. Καταρχήν ο ανδροκρατούμενος χώρος αρχίζει από το σπίτι μου που έχω δύο άντρες, τον άντρα μου και το γιο μου που είναι περίπου στην ηλικία σας και μετά στον εργασιακό χώρο που είμαστε δύο γυναίκες αντιπεριφερειάρχες και οι υπόλοιποι είναι άντρες. Περίπου τα ποσοστά έτσι κάπως είναι και στο πανεπιστήμιο, όμως εκεί είναι λίγο καλύτερα σε σχέση με τις γυναίκες. Εγώ προσωπικά δεν έχω αντιμετωπίσει μέχρι στιγμής ένα χρόνο που είναι η θητεία μου κάποιο θέμα. Συνεννοούμε πάρα πολύ καλά ξεκινώντας από τον περιφερειάρχη μας, ο οποίος είναι άντρας, και με όλους τους αντιπεριφερειάρχες. Με σέβονται το ίδιο, συνεννοούμε μαζί τους, ακούν τις απόψεις μου. Ίσως αυτό που θα μπορούσε έτσι κάποιος να σκεφτεί είναι ότι περισσότερο εμείς πώς βλέπουμε ότι μπορεί να μας βλέπουν οι άντρες. Δηλαδή δεν είναι τόσο πώς μας βλέπουν αυτοί, αλλά σε κάποιες εκδηλώσεις μας έχουμε στο πίσω μέρος πάντα του μυαλού μας ότι είμαι γυναίκα, άρα μπορεί να αντιμετωπιστώ διαφορετικά. Και αυτό έχει να κάνει φυσικά με τα πρότυπα, με τα κλισέ, με τον τρόπο που έχουμε μεγαλώσει, με το πώς βιώνουμε γύρω την κοινωνία. Ωστόσο, επειδή έχω, ξεκινώντας για πρώτη φορά πολιτική καριέρα, είχα ασχοληθεί αρκετά στην αρχή, ψάχνοντας έτσι πώς οι γυναίκες μπορεί να είναι πολιτικοί και ποιος είναι ο ρόλος τους. Άρχισα λίγο να μελετάω, οπότε άρχισαν να δίνονται τα πρώτα πολιτικά δικαιώματα στις γυναίκες. Είναι εντυπωσιακό αν σκεφτείτε ότι οι πρώτες επιτροπές που διεκδίκησαν ψήφο για τις γυναίκες ήταν περίπου το 1867 στην Αγγλία και η πρώτη γυναίκα που ψήφισε ήταν το 1907 στη Φιλανδία. Δηλαδή άργησαν οι γυναίκες να αποκτήσουν το δικαίωμα ψήφου και αυτό ήταν και η πρώτη ενεργή τους συμμετοχή στην πολιτική. Άρα όμως, αν και άργησαν να αποκτήσουν αυτό το δικαίωμα, οι αγώνες τους ήταν πολύ πιο πριν. Δηλαδή βλέπετε το 1867 ξεκίνησε όλη αυτή η προσπάθεια. Και φυσικά και σε αυτό ήταν πρωτοπόρος η Ευρωπαϊκή Ένωση, αν και πρώτα αποκτήθηκαν τα δικαιώματα στις ΗΠΑ στις γυναίκες, όμως ήταν πρωτοπόροι η Ευρωπαϊκή Ένωση και σε αυτό γιατί κατάφεραν να το κάνουν. Αυτό είναι η άποψή μου για αυτό το ζήτημα.
Αν θέλετε κάτι άλλο να με ρωτήσετε σχετικά. Ωραία, συνεχίζουμε στην επόμενη ερώτηση, Θεοδώρα. Ναι. Πώς βλέπετε... Να. Πολύ ούτως ή άλλως τον ποντάρουμε, οπότε και εσύ αν θες να σταματήσεις εκείνη την ώρα δεν θα... Οκ. Ναι. Θα το κάνουμε και μετά. Νίκο, καταρχήν, sorry, εσύ δεν την είχες τη δεύτερη την ερώτηση. Εγώ εσύ την είχες, sorry. Δεν πειράζει, άμα είναι θα πω εγώ τη δική σου. Ωραία. Ποια θα πεις εσύ? Την άλλη. Άρα εγώ τώρα ποια να πω? Αυτό που είχες. Ποια είναι τα δύο που είχες? Αυτό και αυτό. Πώς βλέπετε, για την Ωραία, άσκηση πες βίας. αυτή και αυτή θα την πω εγώ. Εντάξει. Πάμε, συνεχίζουμε. Πάμε. Πώς βλέπετε την άσκηση βίας στις γυναίκες στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια? Sorry. Πάμε άλλη μία. Είναι σπασμένο να δω λίγο το κινητό σου γιατί δεν μπορώ να το διαβάσω. Είδατε ότι μερικές φορές έχει νόημα να το έχουμε στο χαρτί και όχι στο κινητό, Ναι. Ωραία. Πώς βλέπετε την άσκηση βίας στις γυναίκες στη χώρα μας που τα τελευταία χρόνια έχουν πάρει μεγάλη διάσταση? Να σας πω, πιστεύω ότι δεν έχουν πάρει τόσο μεγάλη διάσταση, απλά πλέον μαθαίνονται. Νομίζω ότι η ενδοοικογενειακή βία είναι ένα φαινόμενο από αρχαιοτά των χρόνων, απλά τα τελευταία χρόνια λόγω των social media, λόγω της τηλεόρασης, λόγω του ότι όλοι είμαστε λίγο πιο πολύ συνειδητοποιημένοι, έχει πάρει όλη αυτή τη διάσταση γιατί το μαθαίνουμε πια. Παλιά γινόταν σε κλειστές πόρτες και πολύ παλιότερα η ενδοοικογενειακή βία θεωρούνταν απλά χαρακτηριστικό του άντρα πατριάρχη της οικογένειας σε μια πατριαρχική οικογένεια. Δηλαδή δεν θεωρούσαν ότι έφαγε και ένα χαστούκι, δεν έγινε και τίποτα. Ήταν δηλαδή ήταν μέσα στην κουλτούρα των ανθρώπων να αποδέχονται διαφορετικά. Ωστόσο, αυτό που είναι πολύ άσχημο ότι οι γυναικοκτονίες είναι πολύ έντονες τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα και αυτό που θεωρώ ότι παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο είναι η ενημέρωση. Νομίζω ότι χρειάζεται το τρίπτυχο ενημέρωση, εκπαίδευση και φυσικά να αρχίσει ο πολίτης να λαμβάνει μέρος στη λήψη αποφάσεων. Και τι θέλω να πω με αυτό? Το μοντέλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό που και εσείς τώρα κάνετε προσπαθώντας να μπείτε μέσα στα ενδότερα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, είναι το public participation, δηλαδή προσπαθούν να βάλουν το κοινό να συμμετέχει. Όταν το κοινό λοιπόν αρχίζει να συμμετέχει και να συνειδητοποιεί τι είναι αυτή η ενδοοικογενειακή βία και πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί, θα πιστεύω ότι θα αρχίσουμε να βλέπουμε και μείωση. Η δική μου άποψη και σαν νομικός, γιατί στην αρχή είπατε την ιδιότητα, είναι ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε περισσότερους κανόνες. Κανόνες έχουμε για να αντιμετωπίσουμε την ενδοοικογενειακή βία. Ούτε να έχουμε μηχανισμούς καταστολής. Αυτό που χρειάζεται είναι η ενημέρωση για να μην έχουμε αυτά τα φαινόμενα. Μάλιστα η στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτή του 2020-2025 έχει ειδική μέριμνα για την ενδοοικογενειακή βία. Έχουν γίνει ειδικές δράσεις από την Επιτροπή πάνω σε αυτό το θέμα και θεωρώ ότι με καλύτερη ενημέρωση και οι γυναίκες θα ξέρουν πώς να προστατευτούν και πού να απευθυνθούν και οι αστυνομικοί θα ξέρουν πώς να αξιολογήσουν μία καταγγελία που έχουν και ξεκινάει και από το πολύ χαμηλό επίπεδο την παιδεία, μαθαίνοντας στα αγόρια εμείς οι μάνες ότι η βία δεν είναι τρόπος επιβολής της γνώμης μου και ότι δεν έχουν τίποτα ανώτερο από τις γυναίκες οι άντρες. Θα σας πω χαρακτηριστικά εδώ για να δείτε λίγο και την άλλη πλευρά, γιατί θεωρούμε ότι η γυναίκα είναι το αδύναμο φύλο, όμως μπορούμε να δούμε λίγο και την άλλη πλευρά δυναμικών γυναικών. Πρόσφατα έβλεπα μία ομιλία της εκδότριας της Vogue στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, της Anna Wintour,
η οποία είπε ότι ποτέ, θα σας το πω στα ελληνικά, ποτέ λέει να μην κυνηγάς ένα λεωφορείο από πίσω ή έναν άντρα, γιατί μέσα σε 5 λεπτά θα περάσει το επόμενο ή λεωφορείο ή άντρας. Δηλαδή βλέπετε ότι μια δυναμική γυναίκα πώς αντιμετωπίζει αυτό το πράγμα και πώς έχουμε φτάσει στο άλλο άκρο από αυτό. Ή μπορώ να σας φέρω πολύ σημαντικά παραδείγματα από γυναίκες influencer. Είναι χαρακτηριστικό ότι όταν η Καμίλα Χάρις εκλέχτηκε, φόρεσε ένα άσπρο κουστούμι στην εμφάνισή της την πρώτη και μέσα, παιδιά, σε μία ώρα είχαμε 126, λέει, τα 100 αύξηση της αναζήτησης στο Google άσπρα κουστούμια. Δηλαδή πόσο μία γυναίκα πολιτικός μπορεί να είναι αυτή τη στιγμή influencer και να προβάλλει τη γυναικεία δυναμικότητα. Άρα εγώ δεν θα χαρακτήριζα σήμερα τις γυναίκες και τις γυναίκες πολιτικού στο αδύναμο φύλο. Και φυσικά μια τέτοια influencer που επηρεάζει μόνο με το ρούχο της, φαντάζεστε αν η ίδια βγει και μιλήσει για την ενδοοικογενειακή βία, γι' αυτό και παίζει πάρα πολύ ρόλο όταν το ίδιο το θύμα μπορεί να προβάλλει προς τα έξω, πόσο πολύ θα μπορεί να βοηθήσει την πολιτεία και τις άλλες γυναίκες να μιλήσουν. Θυμάστε κιόλας τι είχε γίνει με το Me Too, που το ένα έφερνε το άλλο και η μία γυναίκα ακολουθούσε την άλλη. Σας ακούω στην επόμενη απορία σας. Ναι, λοιπόν, η σειρά μου τώρα. Περίμενε λίγο. Ωραία. Ήθελα να σας ρωτήσω πώς είναι η συμπεριφορά των ανδρών στον εργασιακό σας χώρο, δεδομένης της θέσης ευθύνης την οποία κατέχετε. Ναι, κοιτάξτε, εγώ θεωρώ ότι ο ίδιος ο άνθρωπος, είτε είναι γυναίκα είτε άντρας, θέτει τα όρια. Δηλαδή, ό,τι όριο και ό,τι περιθώριο δώσεις σε αυτό που έχεις απέναντί σου, αυτό ακριβώς νομίζω ότι και θα έχεις ως συμπεριφορά. Εγώ δεν έχω αντιμετωπίσει ποτέ, ούτε παλιότερα, ούτε σήμερα, στον εργασιακό μου χώρο, κάποια διάκριση, κάποια σεξουαλική παρενόχληση, κάποια συμπεριφορά η οποία να με έκανε να αισθανθώ μέσα σε εισαγωγικά το αδύναμο φύλο. Και αυτό γιατί η γνώση, όπως ξέρετε, είναι μεγάλο όπλο. Όσο περισσότερο είσαι καταρτισμένος και γνωρίζεις τη δουλειά σου, δεν μπορεί κάποιος εύκολα να σε αντιμετωπίσει διαφορετικά. Και φυσικά παίζει ρόλο και οι αποστάσεις και τα όρια που βάλεις και το τι θέλεις να προβάλλεις. Το ίδιο αντίστοιχα θα μπορούσε να συμβεί και σε έναν άντρα στον εργασιακό χώρο. Να δέχεται, επειδή η προϊσταμένη του είναι μια γυναίκα, να δέχεται εργασιακό bullying ή αλλιώς αυτό που λέμε στην Ελλάδα διευθυντικό δικαίωμα για την άσκηση διευθυντικού δικαιώματος απέναντί του. Και φυσικά είναι πολύ σημαντική εδώ η δράση της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έκανε το 2023 για τα έμφυλα στερεότυπα κάποια δράση και η νομοθεσία φυσικά βοηθάει πάρα πολύ στην αντιμετώπιση όλων αυτών. Μην ξεχνάτε άλλωστε ότι τα πρώτα κείμενα διεθνή για την κατοχήρωση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων είχαν ξεκινήσει το 1948 με την Οικουμενική Διακήρυξη των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και μετά το 1950 με τη Σύμβαση των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Οπότε από τότε είχαμε αρχίσει να ακούμε έννοιες όπως η ισότητα στην εργασία, το δικαίωμα, έννοιες που φυσικά υπάρχουν σήμερα και στο Ελληνικό Σύνταγμα και που στην Ελλάδα προστατεύονται απόλυτα, ξεκινώντας από το Σύνταγμα και μετά από την νομοθεσία. Τέλεια. Εγώ θέλω λίγο να σταθώ σε αυτό που είπατε και πριν, που μιλήσαμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση και που αναφερθήκατε πως στις θέσεις ευθύνης αυτή τη στιγμή είστε 2 γυναίκες στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας και θέλω να σας ρωτήσω πώς κρίνετε την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την ποσόστοση στον αριθμό των γυναικών σε όλους τους τομείς. Γίνεται μια σοβαρή προσπάθεια. Ξέρετε, αυτό έχει όμως πάντα 2 πλευρές. Όταν εγώ μου έγινε πρόταση να κατέβω με τον κύριο Μανατίδη και να είμαι υποψήφια, η πρώτη συζήτηση που έκανα με τους φίλους, τους γονείς, το οικογενειακό περιβάλλον ήταν ελπίζουμε η απόφασή σου να μην έχει ως βάση την ποσόστοση.
Δηλαδή κάποια κόμματα προκειμένου και κάποιοι συνδυασμοί να πετύχουν την ποσόστοση, παίρνουν γυναίκες που θα τις χαρακτήριζα γλάστρες για να συμπληρώσουν την ποσόστοση. Αυτό δεν πρέπει να ισχύει. Πρέπει να είμαστε συνειδητοποιημένοι όταν είσαι ένας άνθρωπος, πολίτης εγώ θα πω, που έχεις δικαιώματα και υποχρεώσεις, ένα πολιτικό όπως τα έλεγαν οι αρχαίοι, θα πρέπει να έχεις συνείδηση ότι κατεβαίνεις και αποφασίζεις να μπεις σε έναν συνδυασμό, να βοηθήσεις, να μπεις στην τοπική αυτοδιοίκηση, στην κεντρική διοίκηση, με στόχο να βοηθήσεις. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει, ας πούμε, είναι πάρα πολύ σημαντική, τώρα το 2022 έγινε, που διοικητικά συμβούλια των εταιριών. Ακόμα και αυτό είναι κατοχύρωση των δικαιωμάτων της γυναίκας. Και η αλήθεια είναι ότι όλα έτσι ξεκινάνε πάντα. Δηλαδή βάζουμε ένα νομοθετικό κείμενο, μετά περνάει, γίνεται σε εμάς συνείδηση και φυσικά πάβουν οι γυναίκες να αντιμετωπίζονται ως μία ποσόστοση, αλλά αντιμετωπίζονται στον πολιτικό στίβο σαν εισάξιες. Και μάλιστα, αν σκεφτείτε ότι στην Ελλάδα, ας πούμε, η προηγούμενη πρόεδρος της Δημοκρατίας που έχουμε ακόμη, γιατί έχουμε τώρα τις εκλογές, είναι γυναίκα. Πόσες γυναίκες έχουν γίνει πρωθυπουργοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και γυναίκες οι οποίες δεν διστάζουν, ας πούμε, έχουμε, νομίζω στη Νέα Ζηλανδία είναι η Ζακίντα Αρντέν, η οποία δεν δίστασε να βάλει μέχρι στο Instagram της και σκηνές από τη γέννα της και να τις μοιραστεί με τους ψηφοφόρους της. Δηλαδή βλέπετε ότι η γυναίκα παρουσιάζει και όλο το ρόλο της. Δηλαδή δείχνει ότι είναι και μάνα, δείχνει ότι είναι και επαγγελματίας, δείχνει ότι είναι και πολιτικός. Νομίζω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πάντα δίνει την κατεύθυνση. Από εκεί και πέρα είναι θέμα λίγο των κρατών πώς θα ενσωματώσουν αυτές τις οδηγίες στο δικό τους. Γιατί ξέρετε ότι όταν βγαίνει μια οδηγία από την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν εφαρμόζεται απευθείας στο δίκαιο. Περάσει δηλαδή από τη Βουλή. Άρα θα πρέπει και το κάθε κράτος να διαλέξει τους σωστούς μηχανισμούς για να ενσωματώσει το δίκαιό του μέσα. Τέλεια. Ιφηγένεια, στην επόμενη ερώτηση. Ναι. Στην επαγγελματική σας πορεία αντιμετωπίσατε δυσκολίες λόγω του φύλου σας? Όχι, δεν αντιμετώπισα δυσκολίες. Νομίζω ότι αντιμετώπισα τις δυσκολίες που έχει κάθε νέος όταν ξεκινάει να δουλεύει. Δηλαδή πώς θα σε εμπιστευτούν, πώς θα σου δώσουν την πρώτη σου δουλειά, μα δεν έχετε προϋπηρεσία? Και παντού απαντούσα, πώς να έχω προϋπηρεσία αν δεν μου δώσετε εσείς προϋπηρεσία? Κάποιος πρέπει να κάνει την αρχή. Νομίζω ότι αυτό είναι το ίδιο σε γυναίκες και άντρες. Το μόνο πρόβλημα είναι, και γι' αυτό και οι γυναίκες προσπαθούν λίγο να το υπερτονίσουν αυτό καμιά φορά, η γέννα. Στη γυναίκα πάντα παίζει ρόλο αυτό. Γιατί η γέννα σημαίνει ότι αποχεί κάποιους μήνες από τη δουλειά σου, μετά σημαίνει ότι προστατεύεται το παιδί γιατί σου δίνουν κάποιες ώρες για το θυλασμό. Άρα πάντα ο εργοδότης στο πίσω μέρος του μυαλού του έχει ότι μπορεί να έχει μια πολύ καλή συνεργάτη, μια πολύ καλή υπάλληλος, η οποία όμως μπορεί να λείψει για ένα χρονικό διάστημα λόγω της εγκυμοσύνης. Αυτό νομίζω είναι και το βασικό εμπόδιο στις γυναίκες, μέσα σε εισαγωγικά εμπόδιο, έτσι, δεν συγκρίνεται το να γίνεις μάνα με την... δεν βάζουμε να συγκρίνουμε δύο δεδομένα, τον εργασιακό χώρο και το ρόλο σου ως μάνα, αλλά είναι εμπόδιο πάντα στο μυαλό του εργοδότη, ότι μπορεί μια γυναίκα να φύγει για αυτούς τους λόγους. Ευχαριστώ πολύ. Και νομίζω πως μπορούμε να κλείσουμε με την εξής ερώτηση. Πώς συνδυάζετε την καριέρα σας με την οικογένειά σας? Ναι, αυτό είναι νομίζω το πιο δύσκολο κομμάτι, είτε είσαι άντρας είτε είσαι γυναίκα. Εγώ θα έλεγα με πολλή βοήθεια από τον οικογενειακό περίγυρο, από μια γιαγιά που ενδεχομένως μπορεί να παίζει και λίγο ρόλο μαμάς, από ένα σύζυγο που καλύπτει κάποια από κατανόηση και με έναν τρόπο να βάζεις λίγο και προτεραιότητες, δηλαδή πάντα να μπορείς να βάζεις στο μυαλό σου τι είναι προτεραιότητα αυτή τη στιγμή και να ιεραρχείς λίγο τις ανάγκες. Νομίζω όμως ότι όσο και απαιτητική να είναι η δουλειά,
η δουλειά είναι πάντα όσο την πας. Μπορείς να τη φτάσεις να είσαι 72 ώρες το 24ωρο. Ναι. Αλλά πάντα υπάρχει χρυσή τομή, πάντα η οικογένεια είναι μία προτεραιότητα στο μυαλό όλων μας και νομίζω ότι είναι δύο πράγματα τα οποία συμβιβάζονται, γιατί νομίζω Έλληνες, δηλαδή είμαστε σε διαφορετικό, εμείς έχουμε εδώ πιο πολύ την έννοια της οικογένειας, που οι παππούδες βοηθάνε, που οι θείοι βοηθάνε, το οικογενειακό περιβάλλον βοηθάει. Βέβαια αυτό έχει και το κακό ότι τα παιδιά μας ουσιαστικά ποτέ δεν ενηλικιώνονται και εμείς δεν ενηλικιωνόμαστε ποτέ από τους γονείς μας, αλλά παρόλα αυτά είναι δύο πράγματα τα οποία νομίζω ότι συμβιβάζονται. Τέλεια. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την κυρία Πολυτήμη Φαρμάκη για αυτή τη συνέντευξη. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν απολαυστικό διάλειμμα από τη δουλειά. Τέλεια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καταρχάς, καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί μας κάνετε να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη μαζί σας. Η κυρία Όλγα Πουταχίδου, Αντιπεριφερειάρχης Παιδείας και Αθλητισμού, παιδοψυχολόγος στο επάγγελμα. Γεια σας. Καλησπέρα λοιπόν, καλώς ήρθατε. Βρισκόμαστε στον χώρο του χωρικού αντιπεριφερειάρχη. Σας καλωσορίζουμε στα γραφεία εδώ της Νομαρχίας των δεύτερων όροφων στην Κοζάνη, όπου είναι ουσιαστικά τα ορμητήριά μας για την αυτοδιοικητική δουλειά που έχουμε να κάνουμε, και δεν θα το πω δουλειά, να υπηρετήσουμε τον πολίτη, ο οποίος μας εμπιστεύτηκε με την ψήφο του, και έχουμε ταχθεί στο να υπηρετούμε τις ανάγκες του και να τις καλύπτουμε. Εγώ σας ευχαριστώ λοιπόν και να συγχαρώ για όλες τις δράσεις σας και για όλη αυτή τη δραστηριότητα. Είσαστε ενεργοί πολίτες, ενεργοί μαθητές που θα προκύψετε ενεργοί ενήλικοι πολίτες και σας έχουμε πάρα πολύ ανάγκη. Τέλεια. Θοδόρα, πες μας λίγο, θα σας παρουσιάσουμε μερικά πράγματα σαν σχολείο εμείς. Για πες μας. Είμαστε ξανά υποψήφιο σχολείο πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Πέρσι είχαμε την ευκαιρία να πάρουμε μέρος και να κερδίσουμε τον τίτλο Σχολείο Πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου μέσω των δράσεων που κάναμε, και αυτό προσπαθούμε και φέτος. Συγχαρητήρια λοιπόν και για πέρυσι, και πιστεύω ότι θα τα καταφέρετε εξίσου καλά και φέτος. Και εγώ να κλείσω λέγοντας ότι ο φετινός μας στόχος είναι να κάνουμε όσες περισσότερες δράσεις μπορούμε με βάση τα ανθρώπινα δικαιώματα, τις ανθρώπινες αξίες, και να περάσουμε το ποσοστό επιτυχίας σε σχέση με πέρσι. Ωραία λοιπόν, εύχομαι τα καλύτερα. Τέλεια, θα ξεκινήσουμε με μερικές ερωτήσεις που έχουμε να σας κάνουμε. Θοδόρα, να ξεκινήσεις εσύ. Ναι. Πώς βλέπετε την άσκηση βίας στις γυναίκες στη χώρα μας, που τα τελευταία χρόνια έχει πάρει μεγάλη διάσταση? Τώρα μου τυχάνει να μιλάω σε έναν άνθρωπο που ασχολείται με τον χώρο της ψυχικής υγείας. Είμαι ψυχολόγος, κυρίως παιδοψυχολόγος, και η αλήθεια είναι ότι 2,5 δεκαετίες τώρα αντιμετωπίζω θεραπευτικά πάρα πολλά περιστατικά, τα οποία, έχεις δίκιο, αυξάνονται όσο πάει και αυξάνονται, και υπάρχει φυσικά και ερμηνεία και αιτίαση. Προφανώς και είμαστε αντίθετοι σε όλη αυτή την άσκηση βίας, οποιαδήποτε μορφή της, είτε είναι βία λεκτική, είτε είναι βία σωματική, είτε είναι ψυχολογική βία που είναι και πιο υποχθόνια, αλλά γίνεται αντιληπτή από αυτόν που την υφίσταται, και κάνουμε ό,τι είναι δυνατό και σε διοικητικό και σε αυτοδιοικητικό αλλά και σε εκπαιδευτικό επίπεδο, έτσι ώστε να εξαλειφθεί το φαινόμενο που πραγματικά αποτελεί μάστιγα, αρκεί όμως να σπάσει η σιωπή. Πέραν από τις ημερίδες και τις όποιες διοργανώσεις συμβαίνουν ή συνδιοργανώσεις, αν θέλετε, μεταξύ των φορέων, οι οποίες είναι ενημερωτικές, και κάθε ενημέρωση φέρει μέσα της και το στοιχείο της καινοτομίας. Ποιας καινοτομίας, δηλαδή μιας νέας γνώσης ή προτροπής στα θύματα κυρίως, στο να μιλήσουν. Δεν αρκούν μόνο αυτά λοιπόν, χρειάζεται και μια προσωπική αίσθηση πραγμάτων και μια προσωπική αξιοπρέπεια και προστασία των ανθρώπινων δικαιώματων του καθενός, έτσι ώστε να σπάσει η σιωπή και σιγά σιγά οι ένοχοι να πάρουν αυτό που τους αξίζει, ό,τι και αν είναι αυτό. Πήγα να πω τις λεξούλες, αλλά να περιοριστώ, και τα θύματα επιτέλους να βρουν εκείνον το χαμένο τους εαυτό, γιατί σίγουρα δεν γεννήθηκαν θύματα, είτε είναι γυναίκες είτε όχι, είτε είναι παιδιά, να βρουν λοιπόν το χαμένο τους εαυτό και εκείνη την αυτοπεποίθηση και το θράσος ώστε να καταγγείλουν. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα και εγώ με τη σειρά μου θέλω να ρωτήσω, μιας και είστε στην ενεργό πολιτική, πώς κρίνετε την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την ποσόστοση στον αριθμό των γυναικών σε όλους τους τομείς? Εγώ είμαι από τους ωφελούμενους της ποσοστώσεως.
Η αλήθεια είναι ότι η αιτία και η αφορμή συνάμα είναι η ποσόστοση των γυναικών ως προς τη συμμετοχή τους στην αυτοδιοίκηση. Θα μου πείτε, δεν θα είχα επιλεχθεί από τους επικεφαλείς των σχημάτων στα οποία συμμετείχα εάν δεν ήμουν γυναίκα? Δεν μπορώ να το ξέρω. Αυτή όμως η υποχρέωση, γιατί έτσι ξεκινάω ως υποχρέωση, δίνει τη δυνατότητα και το βήμα, θα έλεγα, και στις γυναίκες επιτέλους, να ασχοληθούν με την πολιτική σκηνή, εγώ θα έλεγα με το να προσφέρουν τον εαυτό τους στα κοινά και στην υπηρεσία του πολίτη, γιατί από εκεί ξεκινάει κανείς, όχι να ασχοληθεί απαραίτητα ή να αυτοαποκαλείται πολιτικό πρόσωπο, αλλά να διαθέσει τον εαυτό του, τον χρόνο του, την επιστημοσύνη του και ό,τι άλλο ολοκληρώνει την προσωπικότητά του προς τον πολίτη που το έχει ανάγκη, ανεξαρτήτου ηλικίας. Άρα λοιπόν ήταν επιβεβλημένο να συμβεί, επιτρέψτε μου κιόλας. Δεν θα πρέπει να υπάρχει ποσόστοση απαραίτητα για να συμμετέχουν οι γυναίκες, αλλά ήταν μια καλή αφορμή που μπορεί να αποτελέσει και μια μόνιμη συνθήκη. Τέλεια. Και μπορώ να κλείσω με την εξής ερώτηση. Η επαγγελματική σας πορεία, στην επαγγελματική σας πορεία, αντιμετωπίσατε προβλήματα λόγω του φύλου σας? Κοιτάξτε, θρασείς υπάρχουν πάντοτε. Θρασείς άνθρωποι, αγενείς άνθρωποι επίσης. Το αν είναι άντρες ή γυναίκες δεν θα το σχολιάσω, ούτε θα πούμε στη λογική του ποσοστού. Περισσότερο είναι οι άντρες ή λιγότερες οι γυναίκες ως προς τη θρασίτητά τους ή την πρόκληση που μπορεί να αφήνουν να διαχέεται σε ένα επικοινωνιακό εργασιακό περιβάλλον. Θα σας πω το εξής. Θέτει κανείς τα όρια του μέχρι το σημείο που το επιτρέπει η αξιοπρέπειά του, η ηθική του και το πλαίσιο. Αν το πλαίσιο δεν επιτρέπει να θέσεις όρια, ίσως και να πρέπει να αποχωρήσεις. Αν το πλαίσιο είναι πιο ευέλικτο και πιο ελαστικό, το εργασιακό εννοώ, το επαγγελματικό, τότε θέτεις τα όρια σου και πορεύεσαι. Κάποιοι λοιπόν, συνομιλητές, συνάδελφοι και όλα τα συν, μπορεί να είναι πολύ πιο προκλητικοί και όχι ως προς αυτά που λένε, αλλά ως προς την περιραίουσα ατμόσφαιρα, ως προς το φύλο, να είναι δηλαδή πιο σεξιστικές οι τοποθετήσεις τους, οι στάσεις τους, η αντιμετώπιση κτλ. Εμείς δεν θα απολογηθούμε για όλους όσοι επιλέγουν αυτή την πρόκληση απέναντι στις γυναίκες. Μπορούμε όμως να απολογηθούμε ή να προστατευτούμε όλοι όσοι δεχόμαστε αυτή την πρόκληση ή υφιστάμεθα τις συνέπειες της αγένειας του άλλου. Η αλήθεια είναι πως αυτή την 25χρονη και πλέον εργασιακή μου, επαγγελματική μου και ερευνητική μου πορεία πραγματικά αντιμετώπισα αγενείς και θρασείς. Όμως δεν ήταν εμπόδιο ούτε στο να συνεχίσω. Όμως δεν ήταν εμπόδιο ούτε στο να συνεχίσω να μάχομαι, ούτε στο να εξελιχθώ. Και αυτό είναι που πρέπει να κρατήσουμε. Τέλεια. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Θα σας περιμένουμε και του χρόνου με αντίστοιχες επιτυχίες στο Ευρωκοινοβούλιο. Και εμείς το ελπίζουμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω να διαπρέπετε και γιατί όχι να αλλάξουν οι θέσεις μας, δηλαδή να αλλάξουν και οι ρόλοι μας. Θα σας παραγωγήσω στην συνέντευξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τον χρόνο που μας διαθέσατε. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ.